Στην παρουσίαση του βίντεο που θα δούμε, αρχικά δίνονται βασικές πληροφορίες για την οδηγία των ενδιαιτημάτων και την εφαρμογή της στην Ευρώπη και την Ελλάδα. Αναλύονται βασικές έννοιες όπως αυτές του τύπου οικοτόπου και των ειδών κοινοτικού ενδιαφέροντος και περιγράφεται η δομή του μεγαλύτερου δικτύου διατήρησης βιοποικιλότητας στον κόσμο, του δικτύου Natura 2000. Τα παραπάνω αποτελούν το εισαγωγικό τμήμα της παρουσίασης. Κατόπιν, η παρουσίαση επικεντρώνεται στους τύπους οικοτόπων που αποτελούν θεμελιώδη έννοια και παράμετρο για την οδηγία των ενδιαιτημάτων. Συγκεκριμένα παρουσιάζονται η ποικιλότητα, η δομή, οι λειτουργίες και τα χαρακτηριστικά των τύπων οικοτόπων που υπάρχουν σε μια από τις περιοχές του δικτύου Natura 2000 στην Ελλάδα, στην περιοχή της Λιμνοθάλασσας Αγγελοχωρίου. Η συγκεκριμένη περιοχή μπορεί να αποτελέσει ένα καλό παράδειγμα μελέτης αμμοθηνικών και αλλοφυτικών τύπων οικοτόπων. Για κάθε τύπο οικοτόπου παρουσιάζονται τα βασικά χαρακτηριστικά της οικολογίας του και τα τυπικά του είδη, καθώς και πληροφορίες για αυτά. Τέλος, στο τρίτο τμήμα της παρουσίασης δίνονται πληροφορίες για την εξάπλωση των τύπων οικοτόπων στην περιοχή, τις κύριες πιέσεις και απειλές που δέχονται και την αξιολόγηση της κατάστασης διατήρησής τους. Σκοπός της παρουσίασης είναι να εισάγει τον θεατή σε βασικές έννοιες της οδηγίας των ενδιαιτημάτων και να τον βοηθήσει να κατανοήσει την έννοια και τα χαρακτηριστικά των τύπων οικοτόπων, καθώς και την προσέγγιση που ακολουθείται για την αποτίμηση της κατάστασης διατήρησής τους. Η Οδηγία 9243 ΕΟΚ υιοθετήθηκε από τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης στις 21 Μαΐου 1992 και αποτελεί το βασικότερο άξονα πολιτικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Η οδηγία αποτελεί συνέχιση της προσπάθειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης να προστατεύσει τη φυσική κληρονομιά της, προσπάθεια η οποία ξεκίνησε με την υιοθέτηση της Σύμβασης της Βέρνης το έτος 1982. Το βασικό γνώρισμα της Οδηγίας 9243 ΕΟΚ είναι ότι στοχεύει στη διατήρηση φυτικών και ζωικών ειδών, κυρίως μέσω της διατήρησης των ενδιαιτημάτων τους. Γι' αυτό το λόγο, η συγκεκριμένη οδηγία είναι γνωστή και ως η Οδηγία των Ενδιαιτημάτων. Η Οδηγία των Ενδιαιτημάτων αποσκοπεί στο να συμβάλλει στην προστασία της βιολογικής ποικιλομορφίας μέσω της διατήρησης των φυσικών οικοτόπων καθώς και της άγριας χλωρίδας και πανίδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αποτελεί στην πραγματικότητα βασικό εργαλείο πολιτικής με βάση το οποίο πρέπει κάθε κράτος μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης να λαμβάνει μέτρα έτσι ώστε να διασφαλίζεται η διατήρηση ή η αποκατάσταση σε ικανοποιητική κατάσταση διατήρησης των φυσικών οικοτόπων και άγριων ειδών χλωρίδας και πανίδας κοινοτικού ενδιαφέροντος. Οι φυσικοί τύποι οικοτόπων και τα άγρια είδη χλωρίδας και πανίδας που θεωρούνται ότι είναι κοινοτικού ενδιαφέροντος περιλαμβάνονται στα παραρτήματα της οδηγίας. Η οδηγία περιλαμβάνει 5 παραρτήματα, από τα οποία τα πιο βασικά είναι το πρώτο και το δεύτερο. Το πρώτο παράρτημα περιλαμβάνει τους τύπους οικοτόπων κοινοτικού ενδιαφέροντος. Ως τέτοιοι ορίζονται φυσικές ή ημιφυσικές περιοχές που διακρίνονται με βάση συγκεκριμένα βιολογικά ή και γεωγραφικά χαρακτηριστικά. Στην πλειονότητά τους, οι τύποι οικοτόπων αποτελούν συγκεκριμένους τύπους βλάστησης που χαρακτηρίζονται από συγκεκριμένη σύνθεση σε οργανισμούς, φυτά και ζώα, καθώς και συγκεκριμένη οικολογία και γεωγραφική εξάπλωση. Αυτή η προσέγγιση που αφορά τη διάκριση τύπων βλάστησης ανάγεται στη μακροχρόνια ιστορία των Ευρωπαίων φυτοκοινωνιολόγων, οι οποίοι εφαρμόζουν ένα ιεραρχικό σύστημα ταξινόμησης της βλάστησης. Αυτοί οι τύποι οικοτόπων θεωρούνται σύμφωνα με την οδηγία ως τα βασικά διαφορετικά ενδιαιτήματα στα οποία διαβιούν και αναπαράγονται άγρια είδη χλωρίδας και πανίδας στην Ευρώπη. Συνολικά, το παράρτημα 1 της οδηγίας περιλαμβάνει 233 τύπους οικοτόπων, οι οποίοι αντιπροσωπεύουν σε σημαντικό βαθμό την ποικιλότητα βλάστησης στην επικράτεια των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η περιγραφή, καθώς και άλλα δεδομένα για αυτούς τους τύπους οικοτόπων,
δίνεται στο ερμηνευτικό εγχειρίδιο των τύπων οικοτόπων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο ανανεώνεται, επικαιροποιείται με κάθε νέα είσοδο ενός κράτους μέλους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Το παράρτημα 2 της Οδηγίας των Ενδιαιτημάτων περιλαμβάνει τα είδη χλωρίδας και πανίδας κοινοτικού ενδιαφέροντος. Αυτά είναι είδη που είτε διατρέχουν κίνδυνο εξαφάνισης ή είναι τροτά ή σπάνια ή ενδυμικά. Είναι είδη θηλαστικών, ερπετών, αμφιβίων, ψαριών, καρκινοειδών, εντόμων, μαλακίων και φυτών. Τα είδη ορνηθοπανίδας αναφέρονται στην Οδηγία 79-409 της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που είναι γνωστή και ως η Οδηγία των Πτηνών. Το παράρτημα 2 της Οδηγίας των Ενδιαιτημάτων περιλαμβάνει συνολικά περίπου 1.400 είδη ζώων και φυτών, ενώ η Οδηγία των Πτηνών περιλαμβάνει 500 είδη ορνηθοπανίδας. Και στα δύο παραρτήματα της Οδηγίας των Ενδιαιτημάτων διακρίνονται ορισμένοι τύποι οικοτόπων και ορισμένα είδη ως τύποι οικοτόπων ή είδη προτεραιότητας. Αυτά είναι τύποι οικοτόπων ή είδη για τα οποία θεωρείται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση φέρει υψηλή ευθύνη διατήρησης λόγω του σημαντικού ποσοστού έκτασης της περιοχής φυσικής τους εξάπλωσης, η οποία περιλαμβάνεται εντός των ορίων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα από τα βασικότερα στοιχεία της οδηγίας είναι ότι με βάση αυτή κάθε κράτος μέλος επιλέγει συγκεκριμένες περιοχές στην επικράτειά του, στις οποίες η διατήρηση της βιοποικιλότητας αποτελεί βασικό σκοπό διαχείρισης. Οι περιοχές αυτές ονομάζονται τόποι κοινοτικής σημασίας και όλες μαζί συνθέτουν το μεγαλύτερο δίκτυο διατήρησης της βιοποικιλότητας σε όλο τον κόσμο. Το δίκτυο αυτό είναι γνωστό με το όνομα δίκτυο Natura 2000 και εκτός από τους τόπους κοινοτικής σημασίας περιλαμβάνει και περιοχές οι οποίες είναι σημαντικές για τη διατήρηση της ορνηθοπανίδας και οι οποίες ορίστηκαν με βάση την Οδηγία των Πτηνών. Το δίκτυο Natura 2000 καταλαμβάνει πάνω από το 18% της χερσαίας έκτασης της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πάνω από 8% της θαλάσσιας έκτασής της. Επεκτείνεται και στις 27 χώρες κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και σκοπός του είναι η διασφάλιση και η μακροχρόνια διατήρηση των σημαντικότερων και απειλούμενων ειδών και τύπων οικοτόπων που αναφέρονται στις δύο βασικές οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας, δηλαδή στις οδηγίες των πτηνών και των ενδιαιτημάτων. Σύμφωνα με τα πιο πρόσφατα επίσημα δεδομένα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που αναφέρονται στο Δεκέμβριο του 2019, το δίκτυο Natura 2000 περιλαμβάνει 26.918 περιοχές με έκταση 1.204.987 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Από την έκταση αυτή, τα 763.986 τετραγωνικά χιλιόμετρα αφορούν χερσαίες περιοχές και τα 441.001 τετραγωνικά χιλιόμετρα αφορούν θαλάσσιες περιοχές. Οι περιοχές του δικτύου Natura 2000 που αποσκοπούν στη διατήρηση των ειδών και των τύπων οικοτόπων της Οδηγίας των Ενδιαιτημάτων καλούνται ως τόποι κοινοτικής σημασίας, ενώ μετά την τελική πολιτική κατοχύρωσή τους ως προστατευόμενες περιοχές του δικτύου ονομάζονται ως ειδικές ζώνες διατήρησης. Οι περιοχές του δικτύου Natura 2000 που αποσκοπούν στη διατήρηση ειδών ορνηθοπανίδας με βάση την Οδηγία των Πτηνών ονομάζονται ως ειδικές ζώνες προστασίας. Μία βασική επιταγή της Οδηγίας των Ενδιαιτημάτων είναι η εγκαθίδρυση ενός συστήματος παρακολούθησης των ευρωπαϊκών πολιτικών για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Συγκεκριμένα, σύμφωνα με το άρθρο 11 της Οδηγίας, κάθε κράτος μέλος υποχρεούται να παρακολουθεί την κατάσταση διατήρησης των τύπων οικοτόπων και των ειδών της οδηγίας εντός του Natura 2000, αλλά και σε ολόκληρη την επικράτειά του. Επιπλέον, κάθε κράτος μέλος οφείλει να συντάσει κάθε 6 χρόνια μία περιστατωμένη έκθεση σχετικά με την εφαρμογή της οδηγίας. Η αναφορά αυτή θα πρέπει να δίνει τις απαραίτητες πληροφορίες σχετικά με τα μέτρα διατήρησης που έχουν ληφθεί,
την εκτίμηση των επιπτώσεων αυτών των μέτρων στην κατάσταση διατήρησης των τύπων οικοτόπων και των ειδών που περιέχονται στην οδηγία, καθώς και τα κυριότερα αποτελέσματα της παρακολούθησης της βιοποικιλότητας που πραγματοποιείται από κάθε κράτος μέλος. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έπειτα συντάσσει μια συνολική έκθεση μέσα σε διάστημα 2 ετών από τη λήψη των εθνικών αναφορών για την κατάσταση διατήρησης των ειδών και των τύπων οικοτόπων αναβιογεωγραφική περιοχή, αλλά και για το σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο συνδυασμός της παρακολούθησης και της αναφοράς των κρατών μελών και της Ευρωπαϊκής Επιτροπής δείχνει την αποτελεσματικότητα εφαρμογής της οδηγίας, αναδεικνύει τις διορθωτικές ενέργειες που πρέπει να γίνουν στην επιλογή και εφαρμογή πολιτικών διατήρησης και αποτελεί τη βάση για την χάραξη της μελλοντικής πολιτικής για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας. Από την έναρξη εφαρμογής της οδηγίας μέχρι σήμερα έχουν ολοκληρωθεί 4 εξαετής περίοδοι για τις οποίες έχουν γίνει αντίστοιχες εκθέσεις. Από την τρίτη εξαετή περίοδο, που αφορούσε τα έτη 2007 έως 2012, κάθε κράτος μέλος έπρεπε να είχε εγκαθιδρύσει ένα συγκεκριμένο σύστημα παρακολούθησης της αποτελεσματικότητας των μέτρων και των πολιτικών για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας σύμφωνα με την Οδηγία των Ενδιατημάτων. Στην Ελλάδα, η Οδηγία των Ενδιατημάτων προστατεύει 299 είδη φυτών και ζώων και 89 τύπους οικοτόπων, ενώ η Οδηγία των Πτηνών 128 είδη. Το δίκτυο Natura 2000 περιλαμβάνει 446 περιοχές στην Ελλάδα, σύμφωνα με την πιο πρόσφατη αναθεώρηση των περιοχών του δικτύου το Δεκέμβριο του 2017. Από αυτές τις περιοχές, οι 239 είναι ειδικές ζώνες διατήρησης ή τόποι κοινοτικής σημασίας και αφορούν την Οδηγία των Ενδιατημάτων. Οι 181 είναι ειδικές ζώνες προστασίας και αφορούν την Οδηγία των Πτηνών, ενώ 26 περιοχές είναι ταυτόχρονα ειδικές ζώνες διατήρησης και ειδικές ζώνες προστασίας και αφορούν και τις 2 παραπάνω οδηγίες. Το δίκτυο Natura 2000 καταλαμβάνει ένα σημαντικό ποσοστό της εθνικής επικράτειας σε σχέση με άλλα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συγκεκριμένα καταλαμβάνει το 27,3% της χερσαίας έκτασης της χώρας και το 19,6% της θαλάσσιας. Στο χάρτη που βλέπουμε φαίνεται η κατανομή των περιοχών του δικτύου Natura 2000 στην Ελλάδα. Οι περιοχές του δικτύου εκτείνονται σε όλη την εθνική επικράτεια και αντιπροσωπεύουν όλους τους διαφορετικούς τύπους οικοσυστημάτων που εμφανίζονται στη χώρα. Συγκεκριμένα, υπάρχουν περιοχές που αφορούν υψηλούς ορεινούς όγκους με δασικά και άνω δασικά οικοσυστήματα, παράκτιες και δελταϊκές περιοχές με αμμοθηνικά και αλλοφυτικά οικοσυστήματα, υγρότοποι όπως λίμνες, ποτάμια και έλλη, παρόχθια οικοσυστήματα, θαλάσσιες περιοχές, αλλά και άλλες περιοχές που διακρίνονται λόγω των ιδιαίτερων βιωτικών και αβιωτικών τους χαρακτηριστικών. Στην Ελλάδα, η πρώτη ολοκληρωμένη προσπάθεια παρακολούθησης της κατάστασης διατήρησης των τύπων οικοτόπων και των ειδών της οδηγίας έγινε κατά τη διάρκεια των ετών 2014 και 2015. 15 περίπου χρόνια πριν και συγκεκριμένα κατά τα έτη 1999 έως 2001 έγινε η πρώτη ολοκληρωμένη καταγραφή και χαρτογράφηση των τύπων οικοτόπων στους τόπους κοινοτικής σημασίας που είχαν επιλεχθεί στην Ελλάδα. Κατά τα έτη 2014 έως 2016 έγινε επικαιροποίηση διόρθωση των χαρτών εξάπλωσης των τύπων οικοτόπων για τις περιοχές του δικτύου Natura 2000 που ορίστηκαν σύμφωνα με την Οδηγία των Ενδιατημάτων. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα, η κατανομή των τύπων οικοτόπων εκτός του δικτύου Natura 2000 δεν έχει καταγραφεί με συστηματικό τρόπο. Πληροφορίες για τη γεωγραφική κατανομή των τύπων οικοτόπων εκτός του δικτύου Natura 2000 υπάρχουν μόνο αποσπασματικά από τα αποτελέσματα ερευνητικών εργασιών και έργων. Στη συνέχεια της παρουσίασης θα επικεντρωθούμε στην ποικιλότητα των τύπων οικοτόπων μιας μικρής αλλά σημαντικής περιοχής του δικτύου Natura 2000 της Λιμνοθάλασσας Αγγελοχωρίου. Η περιοχή αυτή του δικτύου
βρίσκεται στο νοτιοανατολικό τμήμα του νομού Θεσσαλονίκης και απέχει μόλις 20 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης της Θεσσαλονίκης. Αποτελεί ταυτόχρονα ειδική ζώνη διατήρησης και ειδική ζώνη προστασίας και επομένως εξυπηρετεί τόσο την προστασία των τύπων οικοτόπων, ειδών χλωρίδας και πανίδας, καθώς και ειδών ορυθοπανίδας. Κάθε περιοχή του δικτύου χαρακτηρίζεται από έναν επταψήφιο αριθμητικό κωδικό και από τα αρχικά του κράτους μέλους. Ο κωδικός της περιοχής Λιμνοθάλασσα Αγγελοχωρίου είναι GR122-0005. Η σημασία της περιοχής για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας έγκυται στο ότι αποτελεί ένα οικοσύστημα με λιμνοθάλασσα καθώς και αλατούχους βάλτους, συνθέτοντας έτσι ένα υγρότοπο που φιλοξενεί ένα σημαντικό αριθμό ειδών ορυθοπανίδας. Επιπλέον, η περιοχή φιλοξενεί και εκτάσεις αμμοθηνικών οικοσυστημάτων. Ένα σημαντικό χαρακτηριστικό που αυξάνει την αξία διατήρησης αυτής της περιοχής του δικτύου είναι ότι φιλοξενεί ένα σπάνιο τύπο οικοτόπου για την Ελλάδα, τον τύπο οικοτόπου 1510, μεσογειακές αλατούχες στέπες Λιμονιεντάλη, ο οποίος εμφανίζεται στη χώρα μόνο σε μία ακόμα περιοχή του δικτύου και συγκεκριμένα στο δέλτα του ποταμού Εύρου. Στην περιοχή της Λιμνοθάλασσας Αγγελοχωρίου έχουν καταγραφεί συνολικά 10 τύποι οικοτόπων του παραρτήματος 1 της Οδηγίας των Ενδιαιτημάτων, από τους οποίους οι 3 είναι θαλάσσιοι και οι υπόλοιποι 7 χερσαίοι. Συγκεκριμένα, οι τύποι οικοτόπων της περιοχής είναι αυτοί που φαίνονται στον πίνακα. 2 από τους τύπους οικοτόπων της περιοχής είναι τύποι οικοτόπων προτεραιότητας. Συγκεκριμένα, τέτοιοι τύποι είναι οι παράκτιες λιμνοθάλασσες και οι μεσογειακές αλατούχες στέπες. Πέρα από τους 10 τύπους οικοτόπων που παρουσιάστηκαν προηγουμένως, εξαπλώνεται στην περιοχή και ένας τύπος οικοτόπου εθνικού ενδιαφέροντος που ονομάζεται σχηματισμοί με σπάρτιον Μπιούνκιο. Ως τέτοιοι τύποι οικοτόπου ορίζονται φυσικές ή ημιφυσικές περιοχές που θεωρήθηκαν από την επιστημονική κοινότητα και το ελληνικό κράτος ως ιδιαίτερης αξίας για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας, αλλά δεν είχαν δηλωθεί από τη χώρα προς ένταξη στο παράρτημα 1 της Οδηγίας των Ενδιαιτημάτων, κατά τη χρονική περίοδο όπου γίνονταν η εγκαθίδρυση της εφαρμογής της οδηγίας στη χώρα και κατάρτιση του καταλόγου των τύπων οικοτόπων για ένταξη στην οδηγία. Στο εγχειρίδιο Τεχνικός Οδηγός Αναγνώρισης, Περιγραφής και Χαρτογράφησης Τύπων Οικοτόπων της Ελλάδας, που δημοσιεύτηκε το 2001, παρουσιάζεται η ερμηνεία, η σύνθεση στους οργανισμούς και εξάπλωση για όλους τους τύπους οικοτόπων που εμφανίζονται στην Ελλάδα, τόσο για αυτούς που είναι κοινοτικού ενδιαφέροντος, όσο και για αυτούς που είναι εθνικού ενδιαφέροντος. Θα ξεκινήσουμε την περιήγηση στους χερσαίους τύπους οικοτόπων της περιοχής Λιμνοθάλασσα Αγγελοχωρίου, με κατεύθυνση από την ακτή προς τα εσωτερικά όρια της περιοχής. Ο πρώτος τύπος οικοτόπου που συναντάμε εκεί που σκάνε τα κύματα της θάλασσας είναι η μονοετής βλάστηση μεταξύ των ορίων Πλημμυρίδας και Άμποντης, με κωδικό 1210. Αυτός ο τύπος οικοτόπου αναπτύσσεται πάνω σε αμμοθηνικό υπόστρωμα. Οι αμμοθήνες δημιουργούν ένα ιδιαίτερα δύσκολο περιβάλλον για την ανάπτυξη των περισσότερων φυτών. Τα βασικά χαρακτηριστικά αυτού του περιβάλλοντος που μπορούν να οδηγήσουν σε καταπώνηση των φυτών είναι η χαμηλή εδαφική υγρασία και περιεκτικότητα σε θρεπτικά στοιχεία, η επίδραση του ανέμου που μπορεί να οδηγήσει σε αιωλική διάβρωση του υποστρώματος ή σε απόθεση άμμου και κάλυψη ζωντανών φυτών, η επίδραση της παλήριας που μπορεί να έχει αντίστοιχα αποτελέσματα με αυτά του ανέμου, η αλατότητα του υποστρώματος, αλλά και ο ψεκασμός άλατος από το θαλασσινό νερό και τέλος, οι ακραίες συνθήκες μικροκλίματος. Τα αμμοθηνικά οικοσυστήματα είναι πολύπλοκα και δυναμικά οικοσυστήματα που μεταβάλλονται συχνά κάτω από τη φυσική επίδραση του ανέμου, της παλήριας και των κυμάτων, από ακραία καιρικά φαινόμενα αλλά και από τη συνεχή πίεση του ανθρώπου, ο οποίος δραστηριοποιείται έντονα στην παραλιακή ζώνη. Κάτω από την επίδραση των φυσικών παραγόντων του ανέμου, της παλήριας και των κυμάτων, το αμμοθηνικό υπόστρωμα διαμορφώνεται με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε σχηματίζονται ζώνες παράλληλα με την ακτή, οι οποίες διαφέρουν στη φυσιογραφία των αμμοθηνών και στις φυσικές και χημικές ιδιότητες του υποστρώματος και επομένως στο μικροπεριβάλλον που διαμορφώνεται για να φιλοξενήσει διαφορετικά φυτικά και ζωικά είδη. Η πρώτη ζώνη, η οποία εκτείνεται μέχρι το μέσο ύψος της Αμπόντιδος, διαμορφώνεται κυρίως με βάση τα θαλάσσια ρεύματα και τον κυματισμό. Η δεύτερη ζώνη ξεκινάει από το μέσο ύψος της Αμπόντιδος
και εκτείνεται μέχρι και το ανώτερο όριο της πλημμυρίδας και διαμορφώνεται από τους προηγούμενους παράγοντες, αλλά και από τον άνεμο. Η τρίτη ζώνη ξεκινάει από το ανώτερο όριο της πλημμυρίδας και φτάνει μέχρι τις πρώτες αμοθήνες και διαμορφώνεται κυρίως από τον κυματισμό και τον άνεμο. Τέλος, η επόμενη τέταρτη ζώνη αφορά αυτές καθ' αυτές τις αμοθήνες και διαμορφώνεται με βάση την επίδραση του ανέμου. Ο τύπος οικοτόπου 12-10 αναπτύσσεται κατά μήκος της δεύτερης και της τρίτης ζώνης, δηλαδή από το μέσο ύψος της Αμπόντιδος μέχρι και την περιοχή όπου ξεκινάνε οι αμοθήνες. Συντίθεται κυρίως από μονοετή φυτικά είδη, τα οποία είναι νητρόφυλλα και παρουσιάζουν συνήθως μικρή εδαφοκάλυψη. Επιπλέον, αυτός ο τύπος οικοτόπου χαρακτηρίζεται από μικρό πλούτο ειδών. Η μικρή φυτική εδαφοκάλυψη και ο μικρός πλούτος ειδών, καθώς και η μικρή διάρκεια ζωής των φυτικών ειδών, οφείλεται στο γεγονός της ύπαρξης συχνών διαταραχών σε αυτόν τον τύπο οικοτόπου από την πλημμυρίδα και από τον κυματισμό της θάλασσας. Από την άλλη μεριά, το γεγονός ότι τα περισσότερα είδη του τύπου οικοτόπου είναι νητρόφυλλα, οφείλεται στη συσσόρευση οργανικής ουσίας, κυρίως από τα θαλάσσια φύκη, που προκαλείται από τον κυματισμό της θάλασσας. Είναι χαρακτηριστική η απόθεση αυτών των υπολειμμάτων κατά μήκος της ακτής και σε απόσταση έως λίγα μέτρα συνήθως από το μέσο ύψος της Αμπόντιδος. Τα φυτικά είδη του τύπου οικοτόπου εξαρτώνται από αυτό το υψηλό ποσό της οργανικής ουσίας στο αμμώδες υπόστρωμα, αλλά πολλές φορές οι θέσεις που φύονται δεν σχετίζονται με τις πρόσφατες αποθέσεις των υπολειμμάτων των φυκών, αλλά με παλαιότερες αποθέσεις που δεν είναι εμφανείς επειδή έχουν σκεπαστεί από άμμο. Τα είδη που φύονται σε αυτόν τον τύπο οικοτόπου ανήκουν κυρίως σε τρεις οικογένειες που είναι η Μπρασικάτσε, Τσενοποντιάτσε και Πολυγκονάτσε. Το πλέον χαρακτηριστικό τυπικό είδος αυτού του τύπου οικοτόπου είναι το κάκελε μαρίτιμα, που ανήκει στην οικογένεια Μπρασικάτσε. Το είδος αυτό είναι απόλυτα προσαρμοσμένο στο ιδιαίτερο περιβάλλον του συγκεκριμένου τύπου οικοτόπου. Είναι μονοετές, με σαρκώδη φύλλα, που το βοηθάνε στην αποτελεσματικότερη διατήρηση του νερού και τη ρύθμιση της οσμωτικής πίεσης στους ιστούς του και έτσι το καθιστούν ανθεκτικό στην αλατότητα. Επιπλέον, είναι είδος που εμφανίζει αυξημένη θετική απόκριση στην ανάπτυξη της βιομάσας του όταν το υπόστρωμα είναι πλούσιο σε οργανικό άζωτο. Χαρακτηριστικό γνώρισμα του είδους αποτελεί ο καρπός του που διαιρείται σε δύο τμήματα. Ένα άλλο τυπικό είδος του τύπου οικοτόπου 12-10 είναι το σάλσολα κάλι, που ανήκει στην οικογένεια Τσενοποντιάτσε. Και αυτό το είδος είναι μονοετές, με σαρκώδη φύλλα και βλαστούς. Το είδος αυτό αποκτά μια σχεδόν σφαιρική μορφή όταν αναπτυχθεί και παραμένει μετά το καλοκαίρι ξερό, στη θέση όπου φυόταν, μέχρι να το παρασύρει ο άνεμος και να διασχίσει λόγω της σφαιρικής του μορφής αρκετά μεγάλη απόσταση, διασπείροντας με αυτόν τον τρόπο τα πολυάριθμα σπέρματά του. Θα πρέπει να αναφερθεί ότι η ονοματολογία και η ταξινόμηση του είδους που αναφέρεται εδώ ακολουθεί το σύγγραμμα Flora Hellenica του Strindberg του 1997, ενώ σύμφωνα με πιο πρόσφατα ταξινομικά δεδομένα, το συγκεκριμένο είδος αντικαθίσταται από άλλα είδη του γένους στην Ελλάδα, τα σάλσολα σκουαρόσα και σάλσολα τράγκους. Ένα ακόμα είδος που εμφανίζεται συχνά στον τύπο οικοτόπου 12-10 είναι το Xanthium strumarium, που ανήκει στην οικογένεια Steracea. Πρόκειται για μονοετές είδος, το οποίο εμφανίζεται και σε άλλα ενδιαιτήματα, όπως οι αγροτικές εκτάσεις και αστικές και περιαστικές περιοχές. Το είδος αυτό είναι διαταραχόφυλλο και η συχνή εμφάνισή του στον τύπο οικοτόπου 12-10 οφείλεται πιθανώς στην απουσία ανταγωνιστικών ειδών. Χαρακτηριστική είναι η ύπαρξη εγκαθιών με τη μορφή αγκίστρου στους καρπούς του, που βοηθάει στη διασπορά τους μέσω της προσκόλλησής τους σε ζώα. Κατά τη διάρκεια του Εθνικού Έργου Παρακολούθησης των Τύπων Οικοτόπων και συγκεκριμένα κατά το έτος 2015, στην περιοχή του Αγγελοχωρίου λήφθηκαν 48 δειγματοληπτικές επιφάνειες με σκοπό την αποτίμηση της κατάστασης διατήρησης των τύπων οικοτόπων. Στις δειγματοληπτικές επιφάνειες καταγράφηκε η χλωριδική σύνθεση των τύπων οικοτόπων, αξιολογήθηκε η δομή και οι λειτουργίες τους με βάση συγκεκριμένους δείκτες και καταγράφηκαν οι πιέσεις και απειλές. Σχετικά με τη χλωριδική σύνθεση των τύπων οικοτόπων, στον πίνακα που βλέπουμε,
παρουσιάζεται το είδος των πληροφοριών που καταγράφονται σε κάθε επιφάνεια. Στην πρώτη γραμμή του πίνακα δίνονται οι αριθμοί αναγνώρισης των δειγματοληπτικών επιφανειών. Στη δεύτερη γραμμή του πίνακα παρουσιάζεται ο κωδικός του τύπου οικοτόπου στον οποίο εντάσσονται οι δειγματοληπτικές επιφάνειες. Στην πρώτη στήλη του πίνακα, εκτός από τις επικεφαλίδες των πρώτων δύο γραμμών του πίνακα, δίνονται τα ονόματα των τάξα που καταγράφηκαν στο συγκεκριμένο τύπο οικοτόπου. Συγκεκριμένα, στο παράδειγμά μας, καταγράφηκαν 4 είδη. Στη δεύτερη στήλη του πίνακα παρουσιάζεται η συχνότητα εμφάνισης των τάξα, δηλαδή ο αριθμός των επιφανειών στις οποίες καταγράφηκαν. Από την τρίτη έως και την τελευταία στήλη και στις γραμμές που αντιστοιχούν στα καταγεγραμμένα τάξα, παρουσιάζεται κωδικοποιημένη η κάλυψη κάθε τάξων σε κάθε επιφάνεια. Η κάλυψη των τάξα αποτελεί μια εκτίμηση της αυθονίας τους σε κάθε επιφάνεια και φανερώνει το ποσοστό της έκτασης της επιφάνειας που καλύπτεται από την κόμη του κάθε τάξων. Η κωδικοποίηση των ποσοστών κάλυψης των τάξα φαίνεται σε αυτόν τον πίνακα. Η συγκεκριμένη κλίμακα εκτίμησης της κάλυψης των φυτών στις δειγματοληπτικές επιφάνειες είναι γνωστή ως τροποποιημένη κλίμακα του Brown-Blaquet, ο οποίος αποτελεί έναν από τους πιο σημαντικούς επιστήμονες στον τομέα της βοτανικής και της επιστήμης στη βλάση της Ευρώπης. Μετά από τα παραπάνω, μπορούμε να παρουσιάσουμε τον πίνακα χλωριδικής σύνθεσης του τύπου οικοτόπου 1210. Συγκεκριμένα, σε αυτόν λήφθηκαν 6 δειγματοληπτικές επιφάνειες κατά τη διάρκεια του έργου παρακολούθησης το 2015 και καταγράφηκαν συνολικά 12 είδη αγκιοφύτων σε αυτές. Στον πίνακα που βλέπουμε, παρουσιάζει η χλωριδική σύνθεση του τύπου οικοτόπου. Ακολουθώντας τη ζώνωση των αμμοθηνών και της βλάσσης, λίγα μέτρα μέχρι την ακτογραμμή και αμέσως μετά την εξάπλωση του τύπου οικοτόπου 1210, εμφανίζεται ο τύπος οικοτόπου 2110 που ονομάζεται υποτυπώδεις κινούμενες θύνες. Αυτός ο τύπος οικοτόπου αναπτύσσεται σε νεοσχηματιζόμενες θύνες που δημιουργούνται λόγω της συσσόρευσης της άμμου γύρω από τα φυτά που βρίσκονται προς το τέλος της προηγούμενης ζώνης, δηλαδή του τύπου οικοτόπου 1210. Βασικό ρόλο στο σχηματισμό των θυνών διαδραματίζουν τα είδη του τύπου οικοτόπου 2110 και κυρίως το γροστόδες είδος Elytrigia yankia. Το είδος αυτό έχει την ιδιότητα να αυξάνει σε βιομάζα καθώς η άμμος συσσωρεύεται γύρω του. Συγκεκριμένα, η μερική κάλυψή του από άμμο διεγείρει την ανάπτυξη υπογείων πλευρικών ριζωμάτων από το φυτό, τα οποία με τη σειρά τους δίνουν γέννηση σε νέους εναέριους βλαστούς. Με αυτόν τον τρόπο, καθώς το φυτό αυξάνει τη βιομάζα του, παγιδεύει περισσότερη άμμο, η οποία με τη σειρά της οδηγεί σε μια ανάπτυξη της υπόγειας και υπέργειας βιομάζας του φυτικού είδους. Το αποτέλεσμα της παραπάνω διαδικασίας είναι να δημιουργείται μια νέα αμμοθήνα, η οποία σταθεροποιείται μέσω της υπόγειας και υπέργειας βιομάζας του φυτικού είδους Elytrigia yankia. Επιπλέον, το είδος έχει την ικανότητα να αναπτύσσει μακριά πλευρικά ριζώματα μήκους μισό με 1 μέτρο, τα οποία δίνουν γέννηση σε νέες συστάδες του είδους. Οι θύνες που σχηματίζονται με αυτόν τον τρόπο ονομάζονται βιογενείς. Οι θύνες πάνω στις οποίες αναπτύσσεται ο τύπος οικοτόπου 2110 έχουν συνήθως μικρό ύψος που δεν υπερβαίνει το 1 μέτρο και ονομάζονται εμβρυακές θύνες. Το είδος Elytrigia yankia είναι απόλυτα προσαρμοσμένο στο συγκεκριμένο περιβάλλον και πέρα από την ικανότητά του να αντέχει και να προκαλεί συσσόρευση της άμμου, είναι επιπλέον ανθεκτικό και στην υψηλή αλατότητα, σημαντικά περισσότερο από τα αμμοθηνικά φυτά που βρίσκονται σε πιο εσωτερικές θύνες. Η αντοχή στην αλατότητα του είδους είναι σημαντική για την επιβίωσή του, καθώς ο θαλάσσιος κυματισμός φτάνει μερικές φορές μέχρι αυτές τις θύνες, αλλά υψηλή είναι και η απόθεση του άλατος μέσω του ψεκασμού σταγονιδίων από τη θάλασσα. Ο σχηματισμός αυτών των εμβρυακών θυνών είναι ιδιαίτερα σημαντικός για το σχηματισμό των πιο εσωτερικών θυνών και την προστασία των τύπων οικοτόπων και των ειδών που αναπτύσσονται σε αυτές. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είδος του τύπου οικοτόπου 2110 που εμφανίζεται συχνά και στην περιοχή λιμνοθάλασσα Αγγελοχωρίου είναι το Sporopholus pungens. Είναι είδος τροπικό ή υποτροπικό της οικογένειας Poaceae και εξαπλώνεται στις ακτές της Μεσογείου. Είναι προσαρμοσμένο στο αμμοθενικό περιβάλλον
και θεωρείται ως χαρακτηριστικό αμμόφυλο είδος. Επιπλέον, ανήκει στα C4 φυτικά είδη, δηλαδή αυτά που έχουν φωτοσύνθεση τύπου C4. Αυτός ο τύπος της φωτοσύνθεσης είναι αποτέλεσμα της ανατομικής και βιοχημικής προσαρμογής των φυτικών ειδών σε χαμηλές συγκεντρώσεις του ατμοσφαιρικού διοξειδίου του άνθρακα, η οποία είναι συχνή σε περιβάλλοντα με υψηλή θερμοκρασία και χαμηλή υγρασία. Η προσαρμογή αυτή πρωτοεμφανίστηκε πριν περίπου 30 εκατομμύρια χρόνια και ξεκίνησε πιθανώς σε περιβάλλοντα με ανοιχτή βλάση και σε θερμές περιοχές, και μέχρι σήμερα έχει καταγραφεί σε περισσότερες από 45 φυλογενετικά ανεξάρτητες ομάδες φυτών. Παρά το γεγονός ότι τα C4 φυτικά είδη αντιπροσωπεύουν μόλις το 3% των αγκιοφύτων, υπολογίζεται ότι έχουν συνολική βιομάζα που αντιστοιχεί στο 25% περίπου της συνολικής χερσαίας πρωτογενής παραγωγής στη Γη. Τα παράκτια οικοσυστήματα, λόγω των ιδιαίτερων οικολογικών χαρακτηριστικών, όπως η έντονη ακτινοβολία, η υψηλή θερμοκρασία και η έλλειψη υγρασίας που εντείνεται λόγω της αλατότητας, θεωρείται ότι έχουν παίξει σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη των C4 φυτικών ειδών. Χαρακτηριστικό είδος του τύπου οικοτόπου 2110 είναι και το Eryngium maritimum, που ανήκει στην οικογένεια Apiaceae. Είναι πολυετές είδος που φύγεται αποκλειστικά σε αμμοθηνικά οικοσυστήματα και εξαπλώνεται στις ακτές των περισσότερων ευρωπαϊκών χωρών, αν και σε κάποιες από αυτές έχει περιορισμένη εξάπλωση και θεωρείται κινδυνεύον είδος. Αναπτύσσεται σε περιοχές με ήπιο χειμώνα και εξαπλώνεται στις ακτές της Μεσογείου αλλά και στις ευρωπαϊκές ακτές του Ατλαντικού, όπου φαίνεται ότι η εξάπλωσή του ευνοείται από την επίδραση του ρεύματος του κόλπου στο κλίμα. Είναι βαθύριζο είδος με πασαλώδη ρίζα, ικανή να φτάνει στα βαθύτερα στρώματα της άμμου για να αντλεί το απαραίτητο νερό και με δερματώδη φύλλα, έτσι ώστε να αντέχει στις υψηλές θερμοκρασίες που αναπτύσσονται στο ενδιαίτημά του. Η ρίζα του έχει μήκος κατά μέσο όρο 1,5 μέτρα, ενώ μπορεί να φτάσει στα 3 έως και 5 μέτρα και επομένως είναι ικανή να φτάσει στο υπόγειο νερό, όπου στα αμμοθηνικά οικοσυστήματα μπορεί να βρίσκεται σε βάθος 3 με 4 μέτρων. Χαρακτηριστικό γνώρισμα του είδους αποτελούν τα ακαθόδη φύλλα του που έχουν γαλαζοπή απόχρωση. Είναι ελάχιστα ανταγωνιστικό είδος και γι' αυτό προτιμά συνήθως ανοιχτά ενδιαιτήματα, όπως αυτά που υπάρχουν πάνω στις εμβρυακές στήνες. Σε αυτό το ενδιαίτημα, το είδος ευνοείται επίσης από την απόθεση της άμμου, στην οποία μπορεί να ανταπεξέλθει και η οποία εμποδίζει την εγκατάσταση περισσότερων ανταγωνιστικών ειδών. Επιπρόσθετο χαρακτηριστικό είδος του τύπου οικοτόπου και ένα από τα πιο εντυπωσιακά χλωριδικά του στοιχεία είναι το Achillea maritima. Και αυτό το είδος εξαπλώνεται στις ακτές της Μεσογείου και σπανιότερες ευρωπαϊκές ακτές του Ατλαντικού. Είναι πολυετές ημιθαμνώδες είδος, με ύψος έως 40 εκατοστά, που έχει προσκεφαλιόμορφη ανάπτυξη και σχηματίζει πυκνές συστάδες που καλύπτουν από μισό μέχρι και λίγα τετραγωνικά μέτρα. Ανήκει στην οικογένεια Asteraceae και έχει χαρακτηριστικές ταξιανθείες μικρά κεφάλια, διαμέτρου περίπου 1 εκατοστού, χωρίς γλωσσόμορφα ανθίδια. Τα φύλλα του, καθώς και όλο το φυτό, καλύπτονται από πυκνό αεριώδες τρίχωμα που το βοηθάει να αντέχει στις υψηλές θερμοκρασίες και την έντονη ξηρασία του ενδιαιτήματος στο οποίο αναπτύσσεται. Τέλος, ένα ακόμα χαρακτηριστικό είδος του τύπου οικοτόπου 2110 είναι το Mendiga marina. Και αυτό το είδος ξαπλώνεται κυρίως στις ακτές της Μεσογείου, της Μαύρης Θάλασσας και σποραδικά σε ευρωπαϊκές ακτές του Ατλαντικού. Ανήκει στην οικογένεια Fabaceae και στο γένος της Μυδικής και έχει την ικανότητα συμβιωτικής δέσμευσης του ατμοσφαιρικού αζότου. Χαρακτηρίζεται από το πυκνό τρίχωμα που το καλύπτει. Έχει έρπουσα ανάπτυξη πάνω στο αμμώδες υπόστρωμα και με αυτόν τον τρόπο βοηθάει στη σταθεροποίηση της άμμου. Στον τύπο οικοτόπου 2110 εμφανίζονται σποραδικά επίσης και τα είδη της προηγούμενης ζώνης, δηλαδή του τύπου οικοτόπου 1210, όπως τα Achillea maritima και Salsola calli. Σε σύνολο 6 στιγματοληπτικών επιφανειών στον τύπο οικοτόπου 2110, στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, καταγράφηκαν 30 διαφορετικά τάξα αγκιοφύτων κατά το έργο παρακολούθηση το 2015. Και εδώ βλέπουμε τον πίνακα χλωριδικής σύνθεσης των δειγματοληπτικών επιφανειών.
Μετά τη ζώνη των εμβρυακών θυνών, αναπτύσσονται υψηλότερες αμοθήνες, που πολλές φορές φτάνουν το ύψος των 5 μέτρων. Η ζώνη αυτή με τις υψηλότερες αμοθήνες μπορεί να έχει πλάτος από λίγα έως και δεκάδες μέτρα και φιλοξενεί τον τύπο οικοτόπου 21-20, που ονομάζεται κινούμενες θύνες της ακτογραμμής με αμμόφυλλα αρενάρια, λευκές θύνες. Το είδος που περιλαμβάνεται στην ονομασία του οικοτόπου αποτελεί ένα από τα βασικότερα είδη που συμβάλλουν στο σχηματισμό αυτών των υψηλών θυνών. Το αμμόφυλλα αρενάρια είναι απόλυτα προσαρμοσμένο σε αυτή τη ζώνη και στο ιδιαίτερο περιβάλλον των υψηλών θυνών. Συγκεκριμένα, είναι ένα υψηλό είδος που ως συνήθως ξεπερνάει το ύψος του 1 μέτρου, το οποίο δημιουργεί πυκνούς θυσάνους από βλαστούς στο υπέργειο τμήμα, καθώς και ένα ιδιαίτερα πυκνό και βαθύ ριζικό σύστημα. Αρχικά, τα άτομα του είδους εμφανίζουν μη διακλαδισμένο βλαστό. Όταν όμως το τμήμα του βλαστού καλυφθεί από άμμο, ένας ή περισσότεροι οφθαλμοί ενεργοποιούνται και δημιουργούν νέους κατακόρυφους βλαστούς, οι οποίοι καλύπτονται με φύλλα που φτάνουν μέχρι την επιφάνεια της άμμου. Όσο περισσότερο το άτομο καλύπτεται από άμμο, τόσο περισσότερο αυξάνει σε βιομάζα και γίνεται πιο πυκνή η θυσανώδης ανάπτυξη του είδους. Στο υπόγειο τμήμα του φυτού, νέες ρίζες αναπτύσσονται από το κάθετο ρίζωμα, οι οποίες εξαπλώνονται πλευρικά, σχηματίζοντας ένα πυκνό δίκτυο από νέες ρίζες λίγο κάτω από την επιφάνεια του αμμώδους υποστρώματος. Το είδος αμμόφυλλα αρενάρια είναι ιδιαίτερα ξερανθικτικό και έχει την ικανότητα να περιστρέφει τα φύλλα του σε συνθήκες έντονης ξηρασίας. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να εκτίθεται μόνο η παχιά και κυρώδης κάτω επιδερμίδα των φύλλων, μειώνοντας τη διαπνοή και την απώλεια νερού από το φυτό. Η ζώνη αυτή, με τις υψηλές θύνες, στην οποία αναπτύσσεται ο τύπος οικοτόπου 21-20, ονομάζεται και ως ζώνη των λευκών ή κίτρινων θυνών. Αυτή η ονομασία οφείλεται στη σχετικά μικρή κάλυψη από φυτά και στην κυριαρχία του λευκού και τρινοπού χρώματος της άμμου στο τοπίο. Επιπλέον, η συσσόρευση της οργανικής ουσίας στο αμμώδες υπόστρωμα είναι επίσης μικρή και δεν μεταβάλλει το χρωματισμό του. Ο τύπος οικοτόπου 21-20 είχε καταγραφεί στην περιοχή κατά το έργο χαρτογράφησης που έγινε το 1999 με 2001. Κατά το έργο όμως παρακολούθησης το έτος 2015, αλλά και κατά τα επόμενα έτη, δεν έχει εντοπιστεί ο τύπος οικοτόπου στην περιοχή. Πιθανώς, η διαπλάτυνση δρόμου, που είναι παράλληλος με την ακτή, καθώς και η κατασκευή ενός pitch bar εντός της ειδικής ζώνης διατήρησης του αγγελοχωρίου, έχει οδηγήσει στην καταστροφή του τύπου οικοτόπου 21-20. Τη ζώνη των υψηλών λευκών θυνών διαδέχεται χωρικά προς το εσωτερικό η ζώνη των γκρίζων θυνών. Σε αυτή τη ζώνη, στην περιοχή Λιμνοθάλασσα Αγγελοχωρίου, καθώς και σε πολλές άλλες περιοχές της χώρας, φιλοξενείται ο τύπος οικοτόπου 22-20, που ονομάζεται θύνες με Euphorbia terracina. Οι γκρίζες θύνες είναι σχετικά σταθερές και όχι κινούμενες όπως οι λευκές θύνες. Χαρακτηρίζονται από υψηλό ποσοστό κάλυψης από βλάστηση, ενώ το αμμώδες υπόστρωμα είναι αρκετά πιο πλούσιο σε οργανική ουσία, που αποτελεί την αιτία του σκούρου χρώματός του, στο οποίο οφείλεται και το όνομα γκρίζες θύνες. Η συσσόρευση της οργανικής ουσίας είναι αποτέλεσμα της απόθεσης νεκρής φυτικής βιομάζας. Σε αυτή τη ζώνη φιλοξενούνται κάποια χαρακτηριστικά αμμόφυλλα είδη, αλλά και αρκετά είδη που εμφανίζονται και σε άλλους τύπους ανοιχτής βλάστησης. Ο τύπος οικοτόπου 22-20 χαρακτηρίζεται από σημαντικά μεγαλύτερο χλωριδικό πλούτο από τους προηγούμενους τύπους οικοτόπων, ενώ φιλοξενεί τόσο ετήσια είδη όσο και πολυετή. Τα ετήσια είδη εμφανίζονται νωρίς την άνοιξη και ολοκληρώνουν τον κύκλο ζωής τους με την έναρξη της ανάπτυξης των πολυετών φυτών. Χαρακτηριστικό αυτού του τύπου οικοτόπου είναι ότι εμφανίζει διαφορετικές όψεις ανά εποχή λόγω της προαναφερθήσας εναλλαγής μεταξύ των ετήσιων και των πολυετών ειδών. Κύριο χαρακτηριστικό είδος του τύπου οικοτόπου 22-20 στην περιοχή είναι το σκυρπόιδες χολοσκοένους. Είναι πολυετές είδος οικογένειας Κυπεράτσε, με πράσινους βλαστούς που φωτοσυνθέτουν, χωρίς ανεπτυγμένα φύλλα. Παρότι εμφανίζεται συχνά στις γκρίζες αμοθήνες, απαντάται επίσης σε υγροτοπικούς τύπους οικοτόπων. Στην περιοχή της Λιμνοθάλασσας Αγγελοχωρίου, το είδος αυτό συχνά εμφανίζει μεγάλη κάλυψη στις γκρίζες θύνες, που υπερβαίνει το 20% και μπορεί να φτάσει έως και πάνω από το 50%. Ένα άλλο τυπικό είδος του τύπου οικοτόπου
είναι το Σέσελι τορτουόζουμ της οικογένειας Απιάτσα. Είναι διετές είδος που εξαπλώνεται στη Μεσόγειο και το οποίο έχει πασαλώδη ρίζα που φτάνει σε μεγάλο βάθος. Η ταξινόμηση του είδους δίνεται σύμφωνα με τη Europlus Med, ενώ σύμφωνα με τον ελληνικό κατάλογο αγκαιοφύτων, το είδος Σέσελι αρενάριον εμφανίζεται στην Ελλάδα, ενώ το Σέσελι τορτουόζουμ εξαπλώνεται στη Δυτική Μεσόγειο. Επίσης, τυπικό είδος του τύπου οικοτόπου 2220 είναι το Τζασιόν χελντράιχι. Πρόκειται για πολυετές είδος της οικογένειας Καμπανουλάτσε που εξαπλώνεται στα Βαλκάνια και την Ανατολία. Στην Ελλάδα, απαντάται στη βόρεια ή κεντρική ηπειρωτική χώρα, καθώς και στα νησιά του Βόρειου και Ανατολικού Αιγαίου. Το είδος εξαπλώνεται κυρίως σε εύκρατα και υπομεσογειακά λιβάδια, αλλά συχνή είναι η παρουσία του και στις γκρίζες αμοθήνες στη Βόρεια Ελλάδα. Ιδιαίτερη εντύπωση προκαλεί η παρουσία ειδών στον τύπο οικοτόπου 2220, όπως τα Hypericum olympicum, Thymus ipthorpi και Χρυσόπογκον grillus. Παρόλο που τα δύο πρώτα είδη εμφανίζονται με μικρή συχνότητα στον τύπο οικοτόπου 2220 στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, χαρακτηρίζουν τη χλωριδική σύνδεση των γκρίζων αμοθηνών στην ευρύτερη περιοχή. Το Hypericum olympicum ανήκει στην οικογένεια Clusiaceae και είναι είδος των Βαλκανίων και της Ανατολίας, το οποίο το συναντάμε συχνά σε λιβαδικά οικοσυστήματα υψηλών βουνών. Η εμφάνιση πληθυσμών του είδους στις γκρίζες αμοθήνες απέχει σημαντικά από γεωγραφική και οικολογική άποψη από το συνήθες ενδιαίτημά του. Παρομοίως, το είδος Thymus ipthorpi της οικογένειας Lamiaceae εξαπλώνεται στα Βαλκάνια και την Ανατολία και απαντάται σε εύκρατα και υπομεσογειακά λιβάδια. Το είδος Χρυσόπογκον grillus είναι αρκετά συχνό στις γκρίζες αμοθήνες της περιοχής του Αγγελοχωρίου. Αυτό το είδος ανήκει στην οικογένεια Poaceae και αποτελεί τυπικό είδος των ξηρών λιβαδιών των Βαλκανίων. Το είδος έχει μια ευρεία εξάπλωση στη Νότια Ευρώπη και την Νοτιοδυτική Ασία. Σε όλη αυτή την περιοχή συμμετέχει σε λιβαδικούς τύπους βλάστησης ή σε στεπόμορφα δάση. Το Χρυσόπογκον grillus είναι πολυετές υψηλό είδος που μπορεί να ξεπεράσει το 1,5 μέτρο και το οποίο ανήκει στα φυτά με φωτοσύνθεση τύπου C4. Το είδος αυτό δεν έχει καταγραφεί συχνά στις γκρίζες αμοθήνες της ευρύτερης περιοχής, αλλά στην περιοχή του Αγγελοχωρίου είναι συχνό και με μεγάλη κάλυψη στον τύπο οικοτόπου 2220. Ίσως η παρουσία του είδους αυτού στις γκρίζες αμοθήνες της περιοχής του Αγγελοχωρίου οφείλεται στο γεγονός ότι η περιοχή βόσκεται από πρόβατα, τα οποία μπορεί να ενίσχυσαν την εγκατάσταση και εξάπλωση. Τα περισσότερα από τα είδη που αναφέρθηκαν παραπάνω ως τυπικά του τύπου οικοτόπου 2220 είναι είδη που έχουν ως κύριο ενδιαίτημα λιβαδικούς τύπους βλάστησης. Εκτός από αυτά τα είδη, υπάρχουν και τα άλλα είδη λιβαδιών που συναντάμε στον τύπο οικοτόπου 2220, όπως το Dactylis glomerata, Carlina vulgaris και Trifolium angustifolium. Αυτό το γεγονός υποδηλώνει τη σταθεροποίηση των γκρίζων θηνών και την ανάπτυξη εδάφους σε αυτές. Επίσης, δίνει τη σημαντικά υψηλότερη φυτική ποικιλότητα των γκρίζων αμοθηνών σε σχέση με τις λευκές υψηλές αμοθήνες και τις υποτυπώδεις αμοθήνες. Συγκεκριμένα, σε σύνολο 6 δειγματοληπτικών επιφανειών, καταγράφηκαν σε αυτόν τον τύπο οικοτόπου 63 τάξα. Στον πίνακα που παρουσιάζεται, βλέπουμε τα τάξα που καταγράφηκαν στην περιοχή σε 2 ή περισσότερες από τις δειγματοληπτικές επιφάνειες που λήφθηκαν. Εντός της περιοχής εξάπλωσης του τύπου οικοτόπου 2220 και σε περιορισμένες θέσεις, η φυσιογνωμία της βλάστησης μεταβάλλεται, καθώς εμφανίζεται με σχετικά μεγάλη κάλυψη ένα θαμνώδες είδος, το Spartium junceum. Συγκεκριμένα, το είδος αυτό, που το κοινό του όνομα είναι Σπάρτο, δημιουργεί διάσπαρτες λόχμες εντός του τύπου οικοτόπου 2220. Εκτιμάται ότι τα άτομα του Σπάρτου στην περιοχή έχουν εγκατασταθεί φυσικά, καθώς παρόμοιες λόχμες από αυτό το είδος εμφανίζονται εντός του ίδιου τύπου οικοτόπου στη γειτονική παράκτια περιοχή της επανομής. Το Σπάρτο είναι ένα μεσογειακό είδος το οποίο φωτοσυνθέτει μέσω των πράσινων βλαστών του, ενώ φέρει πολύ λίγα φύλλα
τα οποία αποπίπτουν νωρίς την άνοιξη. Είναι ιδιαίτερα ξηρανθεκτικό είδος και θεωρείται επίσης πρόδρομο είδος λόγω της ικανότητάς του να εγκαθίσταται σε διαταραγμένα και φτωχά εδάφη. Είναι γνωστό ως καλοπιστικό είδος ή είδος που χρησιμοποιείται στην αποκατάσταση τοπίων μετά από κατασκευαστικά έργα με σκοπό κυρίως τη σταθεροποίηση κεκλεμένων πρανών. Επιπλέον, είναι γνωστό για την ικανότητά του να εμπλουτίζει το έδαφος με άζωτο, καθώς μπορεί να δεσμεύει ατμοσφαιρικό άζωτο μέσω συμβιωτικών σχέσεων που αναπτύσσει με βακτήρια στη ρίζα του. Στην Ελλάδα εμφανίζεται κυρίως στο νοτιότερο της τμήμα και συμμετέχει σε διάφορους τύπους βλάστησης όπως τα φρίγανα, δάση σε ξηρούς σταθμούς ή και σε μεσογειακή παρόχθια βλάστηση. Στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, η χλωριδική σύνθεση αυτού του τύπου βλάστησης απαρτίζεται κυρίως από είδη που εμφανίζονται και στον τύπο οικοτόπου 2220, αλλά εμφανίζονται και κάποια επιπλέον είδη που απαντώνται κυρίως σε μη παράκτια οικοσυστήματα όπως το Asparagus acutifolia. Η βλάστηση στην οποία κυριαρχεί το σπάρτο δεν αποτελεί τύπο οικοτόπου κοινοτικού ενδιαφέροντος, αλλά έχει ενταχθεί στους λεγόμενους τύπους οικοτόπων εθνικού ενδιαφέροντος και του έχει δοθεί κωδικός 5360. Στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, εντός του τύπου οικοτόπου 5360, έγινε δειγματοληψία σε 2 επιφάνειες και καταγράφηκαν 30 τάξα. Στον πίνακα που βλέπουμε παρουσιάζεται η χλωριδική σύνθεση του τύπου οικοτόπου 5360 στην περιοχή του Αγγελοχωρίου. Μετά από τις γκρίζες θήνες, αναπτύσσεται προς το εσωτερικό τμήμα της περιοχής αλοφυτική βλάστηση. Ανάμεσα όμως στις γκρίζες θήνες και στην αλοφυτική βλάστηση, αναπτύσσεται ένας πολύ σπάνιος τύπος οικοτόπου για την Ελλάδα, ο οποίος αποτελεί τύπο οικοτόπου προτεραιότητας, σύμφωνα με την Οδηγία των Ενδιαιτημάτων. Πρόκειται για τον τύπο οικοτόπου με κωδικό 1510, που ονομάζεται Μεσογειακές αλατούχες στέπες λιμονιετάλια. Η παρουσία του συγκεκριμένου τύπου οικοτόπου στην Ελλάδα τεκμηριώνεται μέσω δειγματοληπτικών επιφανειών μόνο σε μία ακόμη ειδική ζώνη διατήρησης και συγκεκριμένα στην περιοχή του Δέλτα του Εύρου. Ο τύπος οικοτόπου 1510 εμφανίζεται σε επίπεδες εκτάσεις όπου πλημμυρίζονται για μικρή περίοδο του έτους από νερά πλούσια σε άλατα. Συνήθως, στο μεσογειακό αυτό τύπο οικοτόπου, λόγω της ξεριθερμικής περίοδου, κατά το θέρος παρατηρείται συσσόρευση αλάτων στην επιφάνεια του υποστρώματος, το οποίο αποκτά ένα χαρακτηριστικό λευκό χρώμα. Οι οικολογικές συνθήκες στις οποίες εμφανίζεται ο τύπος οικοτόπου 1510 τον τοποθετούν οικολογικά και χωρικά μεταξύ του τύπου οικοτόπου 2220 και των ολοφυτικών τύπων οικοτόπου 1410 και 1420. Ένα από τα βασικά χαρακτηριστικά είδη του τύπου οικοτόπου 1510 είναι το Limonium narbonense. Το είδος αυτό είναι ένα τυπικό ολοφυτικό της οικογένειας Plumbaginaceae, το οποίο το συναντάμε και στους υπόλοιπους ελοφυτικούς τύπους οικοτόπων στη συγκεκριμένη περιοχή, αλλά και σε μεγάλο μέρος των ακτών της Μεσογείου. Ο τύπος οικοτόπου 1510 χαρακτηρίζεται από την πολύ υψηλή κάλυψη του συγκεκριμένου είδους, η οποία πολλές φορές ξεπερνάει το 25% της συνολικής έκτασης των δειγματοληπτικών επιφανειών. Το είδος Limonium narbonense, όπως και άλλα ελοφυτικά είδη της οικογένειας Plumbaginaceae, διαθέτει ειδικές δομές στα φύλλα του, έτσι ώστε να συγκεντρώνει και ύστερα να αποβάλει τα άλατα από τη βιομάζα του. Συγκεκριμένα, η συγκέντρωση των αλάτων γίνονται σε επιδερμικά κύτταρα στα φύλλα, τα οποία ονομάζονται κίστες άλατος και έπειτα η αποβολή των αλάτων γίνεται από ειδικούς αδένες. Πολλές φορές, στην επιφάνεια του φύλλου είναι ευδιάκριτη με γυμνό μάτι οι κρίσταλοι του άλατος που αποβάλλονται από το φυτό. Το είδος Limonium narbonense είναι πολυετές και έχει 10 με 15 φύλλα σερόδακα στη βάση του. Ανθίζει αργά κατά το θέρος και τα άνθη του είναι μικρά, χρώματος βιολετή και σχηματίζουν ταξιανθία φόβη. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είδος που εμφανίζεται αποκλειστικά σε αυτόν τον τύπο οικοτόπου στην περιοχή του Αγγελοχωρίου είναι το Centaurium pulchellum. Πρόκειται για μονοετές είδος μικρής ανάπτυξης που έχει ευρεία εξάπλωση σε όλη την Ευρώπη
και ανήκει στην οικογένεια Gentianaceae. Είναι είδος που φύεται σε ανοιχτά λιβάδια, σε διαταραγμένα εδάφη, αλλά και σε αμμοθηνικά αλοφυτικά οικοσυστήματα. Το Centaurus pulchellum αποτελεί χαρακτηριστικό είδος του τύπου οικοτόπου 1510 και στην περιοχή του Δέλτα του Εύρου. Στον τύπο οικοτόπου 1510 απαντάται συχνά και αποτελεί τυπικό του είδος το Plantago coronopus. Είναι μονοετές έως πολυετές είδος που ανήκει στην οικογένεια Plantaginacea. Έχει μικρή ανάπτυξη και τα φύλλα του αναπτύσσονται σε ρόδακα, ενώ αναπτύσσει βλαστό που φέρει μόνο την ταξιανθία που αποτελεί έναν επιμήκη στάχη. Το είδος φύεται σε ανοιχτούς και ξηρούς λιβαδικούς τύπους βλάστησης με αμμώδες έδαφος, καθώς και σε αμμοθηνικά και αλοφυτικά οικοσυστήματα. Ο τύπος οικοτόπου 1510 φιλοξενεί τόσο ετήσια όσο και πολυετή είδη που αναπτύσσονται σε διαφορετικές εποχές του έτους και δίνουν διαφορετικές όψεις σε αυτό τον τύπο βλάστησης. Την Άνοιξη είναι χαρακτηριστική η εικόνα του τύπου οικοτόπου, στην οποία επικρατούν τα ετήσια είδη και κυρίως τα αγροστόδη είδη Hordeum marinum, Polypogon maritimus και Puccinella fastuciformis. Τα παραπάνω φυτά εμφανίζονται συχνά και στον αλοφυτικό τύπο οικοτόπου 14-20. Τα συγκεκριμένα είδη και κυρίως το Polypogon maritimus είναι αυτά τα οποία προσδίδουν στον τύπο οικοτόπου τη στεπόμορφη φυσιογνωμία του, στην οποία οφείλεται και ο χαρακτηρισμός στέπες στην ονομασία του τύπου οικοτόπου. Νωρίς το θέρος, τα ετήσια είδη του τύπου οικοτόπου ξεραίνονται και κυριαρχούν στη φυσιογνωμία του τα πολυετή είδη. Αυτά περιλαμβάνουν το κυρίαρχο σε κάλυψη είδος Limonium narbonense, αλλά και άλλα αλοφυτικά είδη που εμφανίζονται στους τύπους οικοτόπου 14-20 ή 14-10. Τέτοια είδη είναι τα Atriplex portulacoides και το Sarcocornia perennis. Ο τύπος οικοτόπου 1510 φαίνεται με βάση τα υπάρχοντα βιβλιογραφικά δεδομένα να ωφελείται από την άσκηση μέτριας έντασης βόσκησης. Στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, ο συγκεκριμένος τύπος οικοτόπου, καθώς και ο τύπος οικοτόπου 22-20, βόσκονται για αρκετούς μήνες μέσα στο έτος. Στον πίνακα που παρουσιάζεται φαίνεται η χλωριδική σύνθεση που καταγράφηκε στο τύπο οικοτόπου 1510. Συνολικά καταγράφηκαν 26 τάξα σε 4 δειγματοληπτικές επιφάνειες. Πέρα από τους αμμοθηνικούς τύπους βλάστησης και κυρίως προς το εσωτερικό τμήμα της περιοχής του Αγγελοχωρίου, αναπτύσσονται δύο ολοφυτικοί τύποι οικοτόπων, ο 1410 και ο 1420. Αυτοί οι δύο τύποι οικοτόπων καταλαμβάνουν σημαντική έκταση της περιοχής Αγγελοχωρίου και διακρίνονται καθαρά μεταξύ τους, καθώς και από τους υπόλοιπους τύπους οικοτόπων της περιοχής, με βάση τόσο τη χλωριδική σύνθεση όσο και τη φυσιογνωμία τους. Ο τύπος οικοτόπου 1410 περιλαμβάνει υψηλή βλάστηση βούρλων της οικογένειας Juncaceae. Το κυρίαρχο είδος αυτού του τύπου οικοτόπου στην περιοχή του Αγγελοχωρίου είναι το Juncus acutus, ενώ μαζί του συχνά, αλλά με μικρότερη κάλυψη, εμφανίζεται και το είδος Juncus gerardi. Ο τύπος οικοτόπου 1410 εμφανίζεται είτε σε κυλώματα εντός της περιοχής εξάπλωσης του τύπου οικοτόπου 22-20, είτε στην περιφέρεια της περιοχής εξάπλωσης του τύπου οικοτόπου 14-20. Γενικά, εμφανίζεται σε θέσεις όπου υπάρχει αρκετή υγρασία εδάφους και το υπόγειο νερό βρίσκεται κοντά στην επιφάνεια του εδάφους, αλλά αποφεύγει τις θέσεις όπου κατακλείζονται με νερό για μεγάλη διάρκεια εντός του έτους. Το έδαφος στην περιοχή εξάπλωσης του τύπου οικοτόπου έχει υψηλή περιεκτικότητα σε οργανική ουσία. Το κυρίαρχο είδος Juncus acutus δημιουργεί χαρακτηριστικούς υψηλούς θυσάνους που μπορούν να φτάσουν και να ξεπεράσουν το 1,5 μέτρο ύψος και οι οποίοι αποτελούνται από τους κυλινδρικούς βλαστούς και φύλλα του είδους που καταλήγουν σε μυτερή άκρη. Η ταξιανθία του είδους εμφανίζεται στο ανώτερο μέρος του βλαστού και τα τμήματα του περιανθείου έχουν σκούρο κόκκινο καφέ χρώμα και παραμένουν σχεδόν σαν αποξυλωμένα στον καρπό. Ο καρπός είναι κάψα και έχει αρχικά ένα κίτρινο καφέ χρώμα και όταν ωριμάσει γίνεται χρώματος κόκκινου καφέ.
Σε ορισμένες θέσεις που κατακλείζονται για μεγαλύτερη περίοδο από αλμυρό νερό, περιορίζεται το είδος Γιούγκους ακούτους και κυριαρχεί το είδος Γιούγκους γεράρτη. Ένα άλλο είδος όπου εμφανίζεται πολύ συχνά στον τύπο οικοτόπου 14-10 είναι το χαλιμιόνε πορτουλακόιντες. Είναι ένας χαμηλός θάμνος και συγκεκριμένα χαμέφυτο της οικογένειας Χενοποντιάτσε που αποτελεί τυπικό είδος αλλοφυτικών τύπων βλάστησης. Και αυτό το είδος, όπως και το Γιούγκους ακούτους, δεν αντέχει στην υπερβολική και παρατεταμένη κατάκληση του εδάφους με νερό. Ίσως γι' αυτό το λόγο, η κάλυψη και η συχνότητα εμφάνισης του είδους στον τύπο οικοτόπου 14-20 είναι μικρότερη, παρότι ο συγκεκριμένος τύπος οικοτόπου αποτελεί επίσης συχνό ενδιαίτημα του είδους. Από την άλλη μεριά, η υψηλότερη κάλυψη του χαλιμιόνε πορτουλακόιντες στον τύπο οικοτόπου 14-10 ίσως είναι αποτέλεσμα και σχέσης ομοσιτισμού μεταξύ των ειδών χαλιμιόνε πορτουλακόιντες και Γιούγκους ακούτους, με το πρώτο είδος να ωφελείται από αυτή τη σχέση, ενώ το δεύτερο να μένει ανεπηρέαστο. Η παραπάνω υπόθεση βασίζεται στο γεγονός ότι η κάλυψη του χαλιμιόνε πορτουλακόιντες μειώνεται όταν αυτό βόσκεται, στο ότι στην περιοχή του αγγελοχωρίου ασκείται βόσκηση από πρόβατα και τέλος το ότι το είδος Γιούγκους ακούτους μπορεί να προστατεύσει το χαλιμιόνε πορτουλακόιντες από τη βόσκηση με τους σκληρούς και μυτερούς βλαστούς και φύλλα του. Στο τύπο οικοτόπου 14-10 απαντώνται συχνά και είδη που εμφανίζουν τη μεγαλύτερη κάλυψή τους στον τύπο οικοτόπου 14-20, όπως τα σαρκοκόρνια περένης, αελουρόπους λιτοράλης, πουτσινέλια φεστουσιφόρμης και αρθρόκνεμου μακροστάχιου. Επιπλέον, συχνά εμφανίζεται και το είδος λιμόνιμου ναρμπονένσε, που όπως αναφέραμε προηγουμένως χαρακτηρίζει τον τύπο οικοτόπου 15-10, στον οποίο εμφανίζει και τη μεγαλύτερη κάλυψή του. Ένα άλλο είδος το οποίο εμφανίζεται μόνο στον τύπο οικοτόπου 14-10, αν και όχι με μεγάλη συχνότητα, είναι ο χαμηλός θάμνος ασπάραγγους μαρίτιμος. Ένα μισογειακό είδος της οικογένειας ασπαραγκάτσε που ενδιαιτεί σε παράκτια οικοσυστήματα. Το είδος είναι χαμέφυτο, διοίκο και μπορεί να ξεπεράσει το μισό μέτρο ύψος. Στον τύπο οικοτόπου 14-10, στην περιοχή του αγγελοχωρίου, καταγράφηκαν συνολικά 34 τάξα και στον πίνακα που παρουσιάζεται φαίνονται τα τάξα που καταγράφηκαν σε 2 ή περισσότερες δειγματοληπτικές επιφάνειες στον τύπο οικοτόπου. Συνολικά, 11 δειγματοληπτικές επιφάνειες λήφθηκαν στον τύπο οικοτόπου 14-10 στην περιοχή του αγγελοχωρίου. Ο τύπος οικοτόπου που εμφανίζει τη μεγαλύτερη έκταση στην περιοχή του αγγελοχωρίου είναι ο 14-20. Πρόκειται για ένα τυπικό αλλοφυτικό τύπο βλάστησης που αναπτύσσεται σε περιοχές που πλημμυρίζονται περιοδικά από νερό με υψηλή περιεκτικότητα σε αλάτι. Εδώ κυριαρχούν χαμηλοί θάμνοι της οικογένειας Χενοποντιάτσε, όπως τα σαρκοκόρνια περένης, χαλιμιόνε πορτουλακόιντες και αρθρόκνεμου μακροστάχιου. Το έδαφος σε αυτόν τον τύπο οικοτόπου είναι σχετικά πλούσιο σε άργυλο και γενικά έχει αρκετά πιο βαριά υφή σε σχέση με τους τύπους οικοτόπων που περιγράφηκαν προηγουμένως. Η υλής και η άργυλος πολλές φορές αποτίθενται πάνω σε αμμώδες υπόστρωμα. Το πιο συχνά εμφανιζόμενο είδος, το οποίο έχει και τη μεγαλύτερη κάλυψη σε αυτόν τον τύπο οικοτόπου, είναι το σαρκοκόρνια περένης. Πρόκειται για χαμηλό θάμνο που δεν ξεπερνά το ύψος των 30 εκατοστών. Οι βλαστοί του έρπουν και ριζοβολούν κατά διαστήματα, επιτρέποντας σε ένα άτομο να εξαπλωθεί βλαστητικά και να καλύψει σχετικά μεγάλη επιφάνεια. Γενικά, το είδος αυτό επικρατεί κατά πολύ σε κάλυψη στον τύπο οικοτόπου 14-20 και πολλές φορές σχηματίζει σχεδόν αμυγείς συστάδες. Τα φύλλα του είναι λεπιοειδή, έχουν μικρό μέγεθος και είναι σαρκώδη. Φύονται ανά δύο, αντίθετα στο βλαστό, και στο κάτω μέρος τους είναι ενωμένα με κολεό, δίνοντας έτσι στο σύμπλοκο βλαστού φύλλων μία αρθρωτή μορφή. Τα φύλλα αρχικά έχουν ένα πράσινο χρώμα, αλλά αργότερα κατά το τέλος του καλοκαιριού και το φθινόπωρο αποκτούν ένα αρκετά έντονο κιτρινοπό-κοκκινοπό χρώμα. Το είδος σαρκοκόρνια περένης,
όπως και ο τύπος οικοτόπου 14-20, έχουν μεσογειακή ατλαντική εξάπλωση, καθώς τα περισσότερα είδη του τύπου οικοτόπου δεν μπορούν να επιβιώσουν σε χαμηλές θερμοκρασίες. Γι' αυτόν τον λόγο υπάρχει ο χαρακτηρισμός μεσογειακός και θερμοατλαντικός στην ονομασία του τύπου οικοτόπου. Το είδος Αρκοκόρνια περέννης είναι απόλυτα προσαρμοσμένο στην υψηλή περιεκτικότητα υποστρώματος σε αλάτι και εμφανίζει τη μέγιστη ανάπτυξή του μόνο σε τέτοια υποστρώματα. Ένα άλλο συγγενές είδος που ανήκει στο γένος Αρκοκόρνια και εμφανίζεται στο τύπο οικοτόπου 14-10 στην περιοχή του Αγγελοχωρίου είναι το Σαρκοκόρνια φρουτικόζα. Το είδος αυτό έχει παρόμοια μορφολογία με το Σαρκοκόρνια περέννης, αλλά ξεχωρίζει από το πολλές φορές γλαυκό του χρώμα, την όρθια ανάπτυξή του, καθώς και το γεγονός ότι οι βλαστοί του δεν έρπουν ούτε ριζοβολούν. Το Σαρκοκόρνια φρουτικόζα βρέθηκε με μικρή κάλυψη και συχνότητα στον τύπο οικοτόπου 14-20 στην περιοχή. Και αυτό το είδος έχει μεσογειακή ατλαντική εξάπλωση που σε μεγάλο βαθμό ταυτίζεται με την εξάπλωση του Σαρκοκόρνια περέννης. Ένα άλλο θεμελιώδες είδος που δομεί τον τύπο οικοτόπου 14-20 στο Αγγελοχώρι αλλά και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας είναι το Arthrocnemum macrostachium. Και αυτό το είδος ανήκει στην οικογένεια Χεναποντιάτσε και είναι χαμηλός θάμνος. Συνήθως ξεπερνά σε ύψος τα είδη του γένους Σαρκοκόρνια, φτάνοντας έως και τα 40 εκατοστά και η παρουσία του μπορεί να γίνει αισθητή από σχετικά μακρινή απόσταση, καθώς προσδίδει μια πιο αδρή φυσιογνωμία στο τοπίο της ελοφυτικής βλάστησης. Είναι μεσογειακό είδος με παρόμοια εξάπλωση με τα προηγούμενα δύο είδη του γένους Αρκοκόρνια. Τα τρία αυτά είδη έχουν παρόμοιες οικολογικές προτιμήσεις όσον αφορά την κατάκληση του εδάφους με νερό και την περιεκτικότητα του εδάφους σε ελάτι. Παρ' όλα αυτά, εμφανίζουν και κάποιες διαφοροποιήσεις στην οικολογία τους, στις οποίες οφείλεται η έντονη μοσαϊκότητα της ελοφυτικής βλάστησης, καθώς ορίζουν ποιο από τα παραπάνω είδη εμφανίζεται και κυριαρχεί σε κάλυψη σε κάθε περίπτωση. Με βάση βιβλιογραφικά δεδομένα, φαίνεται ότι το Arthrocnemum macrostachium ανέχεται μικρότερες περιόδους κατάκλησης του εδάφους από νερό, αλλά αντέχει σε υψηλότερες συγκεντρώσεις αλατιού στο έδαφος από τα υπόλοιπα είδη. Αντιστρόφως, τα είδη του γένους Αρκοκόρνια φαίνεται να έχουν μεγαλύτερη αντοχή έναντι του χρόνου κατάκλησης του εδάφους από νερό και να κυριαρχούν σε θέσεις με μικρότερη συγκέντρωση άλατος από αυτές που κυριαρχεί το προηγούμενο είδος. Έτσι, ανάλογα με την μικροφυσιογραφία του εδάφους, μεταβάλλεται ο χρόνος κατάκλησης του εδάφους από νερό, η περιεκτικότητά του σε αλάτι και επομένως και η σχετική κάλυψη των παραπάνω τριών ειδών στη σύνθεση της αλοφυτικής βλάστησης. Τέλος, ένα άλλο χαρακτηριστικό είδος του τύπου οικοτόπου 14-20 είναι το αγροστόδες πουσινέλια φεστουσιφόρμης. Το είδος αυτό δεν εμφανίζει υψηλή κάλυψη, αλλά έχει μεγάλη συχνότητα εμφάνισης στο συγκεκριμένο τύπο οικοτόπου. Το πουτσινέλια φεστουσιφόρμης, όπως και τα συγγενικά του είδη του γένους πουτσινέλια, αναπτύσσεται σε αλκαλικά εδάφη. Χαρακτηρίζεται από την αντοχή του στην καλοκαιρινή ξηρασία και αποτελεί ένα είδος με μεσογειακή εξάπλωση. Στον τύπο οικοτόπου 14-20 εμφανίζεται με τη μορφή μικρών διάσπαρτων θυσάνων. Με μεγάλη συχνότητα εμφάνισης εμφανίζεται στον τύπο οικοτόπου 14-20 το είδος χαλιμιώνε πορτουλακόιδες, που όπως προαναφέρθηκε απαντάται και στον άλλο αλοφυτικό τύπο οικοτόπου της περιοχής, τον 14-10. Επίσης με μικρότερη συχνότητα και κάλυψη εμφανίζονται και άλλα αλοφυτικά είδη όπως τα Limonium narbonense, Limonium bellidifolium, Hordeum marinum και Aeluropus litoralis. Το τελευταίο είδος είναι πολυετές αγροστόδες, το οποίο έχει φωτοσύνθεση σε 4, όπως και τα άλλα δύο αγροστόδη είδη που περιγράφηκαν πρωτήτερα, το Sporopolys pungens και το Chrysopogon grillus. Το Aeluropus litoralis αποτελεί τυπικό είδος της ελοφυτικής βλάστησης και ανήκει στα λεγόμενα προαιρετικά αλόφυτα. Αυτό σημαίνει ότι το είδος αντέχει σε σχετικά υψηλές συγκεντρώσεις άλατος στο υπόστρωμα, στο οποίο αναπτύσσεται,
αλλά η αντοχή αυτή οφείλεται κυρίως σε μηχανισμούς αποφυγής υψηλής συγκέντρωσης άλατος στη βιομάζα του και όχι σε πραγματική ανθεκτικότητα στην υψηλή συγκέντρωση αλάτων σε αυτήν. Το συγκεκριμένο είδος αναφέρεται στη βιβλιογραφία ως κλασικό παράδειγμα φυτού με μεγάλη ικανότητα απέκρησης του άλατος από ειδικούς αδένες που έχει στα φύλλα του. Ο αριθμός των αδένων απέκρησης του άλατος στα φύλλα του είδους αυξάνει όσο αυξάνει η συγκέντρωση του άλατος στο υπόστρωμα, αλλά σε υψηλές συγκεντρώσεις άλατος εμφανίζονται συμπτώματα τοξικότητας στο φυτό. Το Aeluropus litoralis έχει μεσογειακή εξάπλωση. Στην περιοχή του εγκελοχωρίου εμφανίζεται συχνότερα και με μεγαλύτερη κάλυψη στον τύπο οικοτόπου 1410, αλλά σε άλλες περιοχές της Βόρειας Ελλάδας, όπως το Δέλτα του Εύρου, φαίνεται να συνδέεται αυτό το είδος περισσότερο με τον τύπο οικοτόπου 1420. Συνολικά, στο τύπο οικοτόπου 1420, στην περιοχή του εγκελοχωρίου, καταγράφηκαν 21 τάξα που παρουσιάζονται στον πίνακα που βλέπουμε. Ο τελευταίος χερσαίος τύπος οικοτόπου που υπάρχει στην περιοχή του εγκελοχωρίου είναι αυτός με τον κωδικό 1310 και την ονομασία πρωτογενής βλάστηση με σαλικόρνια και άλλα μονοετή είδη των λασποδών και αμμωδών ζωνών. Αυτός ο τύπος οικοτόπου μπορεί να θεωρηθεί και ως μια ζώνη μετάβασης από το θαλάσσιο προς το χερσαίο περιβάλλον. Στην περιοχή του εγκελοχωρίου, ο τύπος οικοτόπου 1310 εξαπλώνεται κυρίως περιμετρικά της λιμνοθάλασσας και σε κύλες θέσεις ή τάφρους όπου κρατάνε αλμυρό νερό για μεγάλη σχετικά περίοδο. Επίσης, εμφανίζεται με τη μορφή μικρών νησίδων εντός του τύπου οικοτόπου 1420 σε περιοχές που έχουν διαταραχθεί από τη διέλευση οχημάτων ή από τη βόσκηση. Το είδος Σαλικόρνια ευρωπαία, που αποτελεί το τυπικό και πολλές φορές το μοναδικό φυτικό είδος που συνθέτει το συγκεκριμένο τύπο οικοτόπου, αποτελεί ένα από τα λίγα φυτά που μπορεί να επικύσει την βαλιριακή ζώνη. Συγκεκριμένα, το είδος αυτό φύεται συχνά μέχρι και λίγες δεκάδες εκατοστά κάτω από το υψηλότερο όριο σπαλίριας. Αποτελεί ένα υποχρεωτικό αλόφυτο και συγκαταλέγεται ανάμεσα στα είδη που εμφανίζουν τη βέλτιστη ανάπτυξή τους κάτω από συνθήκες υψηλής αλατότητας, καθώς εμφανίζει ιδιαίτερη εντοχή, ακόμα και σε πολύ ψηλά επίπεδα αλατότητας που μπορεί να είναι και 4 έως και 5 φορές υψηλότερα από την αλατότητα του θαλασσινού νερού. Πέρα από την υψηλή ζώνη της παλίριας, η βλάση Σαλικόρνια ευρωπαία εμφανίζεται και σε πιο εσωτερικές θέσεις, όπως σε κυλώματα που κατακλείζονται σχετικά μεγάλη περίοδο από αλμυρό νερό ή και σε θέσεις που η αλοφυτική βλάση του τύπου οικοτόπου 1420 έχει διαταραχθεί. Το είδος Σαλικόρνια ευρωπαία είναι ετήσιο και έχει μικρή ανταγωνιστική ικανότητα και έτσι οφείλεται από τις διαταραχές. Επομένως, η βόσκηση μέσω της διαταραχής που δημιουργεί φαίνεται να ευνοεί την εξάπλωση του είδους σε αλίπεδα. Πολλές φορές, η ανάπτυξη και το χρώμα των ατόμων του χαρακτηριστικού είδους Σαλικόρνια ευρωπαία υποδηλώνει την περιεκτικότητα του εδάφους σε νερό και σε αλάτι. Σε θέσεις όπου η περιεκτικότητα σε νερό είναι μικρή ενώ σε αλάτι μεγάλη, τα άτομα του είδους αποκτούν ένα χαρακτηριστικά κόκκινο χρώμα. Το έδαφος σε αυτόν τον τύπο οικοτόπου είναι ηλιώδες αργυλώδες. Στις δύο δειγματοληπτικές επιφάνειες που λήφθηκαν στον τύπο οικοτόπου στην περιοχή, καταγράφηκαν συνολικά 11 είδη. Ο σχετικά υψηλός αριθμός ειδών που καταγράφηκε οφείλεται στο ότι οι δειγματοληπτικές επιφάνειες λήφθηκαν σε θέσεις που είχαν διαταραχθεί. Τα είδη που καταγράφηκαν στον τύπο οικοτόπου φαίνονται στον πίνακα που βλέπουμε. Τέλος, παρότι δεν είναι ο σκοπός μας να ασχοληθούμε σε αυτή την παρουσίαση με τους θαλάσσιους τύπους οικοτόπων, θα πρέπει να γίνει αναφορά στον τύπο οικοτόπου της περιοχής με τη σημαντικότερη ίσως αξία διατήρησης, ο οποίος είναι ο τύπος οικοτόπου με τον κωδικό 1150 και την ονομασία παράκτιας λιμνοθάλασσας. Οι λιμνοθάλασσες αποτελούν περιοχές με υψηλή βιοποικιλότητα, αλλά επίσης συγκαταλέγονται στους πιο απειλούμενους τύπους οικοσυστημάτων παγκοσμίως. Αποτελούν ενδιαίτημα για πολλά είδη διθύρων, καρκινοειδών, ψαριών και πουλιών. Είναι καταφύγια και περιοχές που διαβεί σημαντικός αριθμός κινδυνευόντων ειδών. Επιπλέον,
προσφέρουν στον άνθρωπο σημαντικές οικοσυστημικές υπηρεσίες, όπως η παραγωγή τροφίμων, η υδρολογική ισορροπία, η ρύθμιση του κλίματος, ο καθαρισμός των υδάτων, η αναψυχή και ο τουρισμός. Στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, παραπλεύρος της λιμνοθάλασσας, υπάρχει μία από τις μεγαλύτερες σε παραγωγικότητα αλατιού αλικές της χώρας. Ιδιαίτερη είναι η σημασία της λιμνοθάλασσας για τα είδη ορνηθοπανίδας που φιλοξενεί. Από άποψη χλωριδικής σύνθεσης, το κύριο αγκιόφυτο που απαντάται στη λιμνοθάλασσα είναι το είδος Ρουπία μαρίτιμα. Πρόκειται για ένα μονοκότυλο είδος της οικογένειας Ρουπιάτσε, που είναι χρωστιδόμορφο, με ρίζωμα που ριζώνει σε αβαθή ύδατα. Είναι ετήσιο ή διετές και φύγεται κυρίως σε υφάλμυρα ύδατα, αλλά εμφανίζεται και σε γλυκά ύδατα. Για την περιοχή του Αγγελοχωρίου, συντάχθηκε για πρώτη φορά ο χάρτης τύπων οικοτόπων την περίοδο 1999-2001 κατά το έργο καταγραφής και χαρτογράφησης των τύπων οικοτόπων στους τόπους κοινοτικής σημασίας της Ελλάδας. Η νέα χαρτογράφηση των τύπων οικοτόπων στην περιοχή έγινε κατά την περίοδο των ετών 2014-2016. Κατά το καλοκαίρι του 2016 έγινε λήψη νέων δεδομένων για τη χωρική εξάπλωση των τύπων οικοτόπων στα πλαίσια της μεταπτυχιακής διπλωματικής εργασίας με τίτλο «Χλωρίδα και χαρτογράφηση τύπων οικοτόπων στη λιμνοθάλασσα Αγγελοχωρίου GR 122-0005» του κ. Μεσομανόλη Κωνσταντίνου. Η τελευταία αποτύπωση χλωριδικής εξάπλωσης βασίστηκε όχι σε ερμηνεία αεροφωτογραφιών, αλλά σε δεδομένα πεδίου που λήφθηκαν με τη μέθοδο της συστηματικής δειγματοληψίας. Κατά αυτήν την αποτύπωση, καταγράφηκε η παρουσία των τύπων οικοτόπων στο χερσαίο τμήμα της περιοχής του Αγγελοχωρίου σε δειγματοληπτικές επιφάνειες που λήφθηκαν με βάση κάναβο με μέγεθος κελιού 30x30 μέτρα. Για τους δύο αμμοθενικούς τύπους οικοτόπων που βρίσκονται παράλληλα με την ακτογραμμή, δηλαδή τους τύπους οικοτόπων 12-10 και 21-10, η δειγματοληψία έγινε κατά μήκος γραμμών που ήταν παράλληλες με την ακτογραμμή και απήχαν μικρή απόσταση μεταξύ τους. Με βάση τα παραπάνω δεδομένα από τις δειγματοληπτικές επιφάνειες, παρουσιάζεται η χωρική κατανομή των χερσαίων τύπων οικοτόπων της περιοχής του Αγγελοχωρίου. Ο τύπος οικοτόπου 12-10 εξαπλώνεται στο μεγαλύτερο μήκος της ακτογραμμής του Αγγελοχωρίου. Στο βορειοδυτικό τμήμα της περιοχής υπάρχουν πιθανώς θέσεις όπου ο τύπος οικοτόπου 12-10 έχει καταστραφεί λόγω διαταραχών από κατασκευαστικά έργα που αφορούν τη λιμνοθάλασσα και τις αλικές. Ο τύπος οικοτόπου 21-10 εξαπλώνεται επίσης κατά μήκος της ακτογραμμής, αλλά όπως φαίνεται και από το χάρτη εξάπλωσής του, σε αρκετές θέσεις έχει καταστραφεί από κατασκευαστικά έργα και κυρίως από το δρόμο που διασχίζει την περιοχή του Αγγελοχωρίου παράλληλα με την ακτογραμμή. Ο τύπος οικοτόπου 22-20 παρουσιάζει εκτεταμένη εξάπλωση στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, καταλαμβάνοντας μια ζώνη πλάτους 300 με 400 μέτρων από το τέλος των αμμοθηνών του τύπου οικοτόπου 21-10 μέχρι την περιοχή που αρχίζει η αλοφυτική βλάση των τύπων οικοτόπων 14-10 και 14-20. Ο τύπος οικοτόπου 15-10 εξαπλώνεται κυρίως στο κεντρικό τμήμα της περιοχής του Αγγελοχωρίου και εμφανίζεται ως ένας οικοτόνος μικρού πλάτους μεταξύ της αμμοθηνικής και αλοφυτικής βλάσης της περιοχής. Ο εθνικού ενδιαφέροντος τύπος οικοτόπου 53-60 εμφανίζεται σε περιορισμένες θέσεις εντός ή στην περιφέρεια του τύπου οικοτόπου 22-20. Ο τύπος οικοτόπου 14-10 εμφανίζει μια σχετικά μεγάλη αλλά συνεχή περιοχή εξάπλωσης. Το μεγαλύτερο τμήμα του εμφανίζεται ανατολικά από τον τύπο οικοτόπου 22-20 και προς το εσωτερικό τμήμα της περιοχής του Αγγελοχωρίου. Κάποιες συστάδες όμως του τύπου οικοτόπου εμφανίζονται σχετικά κοντά στην ακτογραμμή και καταλαμβάνουν κοιλότητες που δημιουργούνται μετά τις αμμοθήνες του τύπου οικοτόπου 21-10 και στην αρχή της ζώνης του τύπου οικοτόπου 22-20. Ο τύπος οικοτόπου 14-20 εμφανίζει την πιο εκτεταμένη εξάπλωση στην περιοχή του Αγγελοχωρίου και καταλαμβάνει το ανατολικό εσωτερικό μέρος της περιοχής, καθώς και το νότιο περιφερειακό τμήμα της λιμνοθάλασσας. Ο τύπος οικοτόπου 13-10 εμφανίζεται σπάνια και σποραδικά στην περιοχή του Αγγελοχωρίου, σε θέσεις που σχετίζονται με τέλματα αλμυρού νερού, περιφερειακά της λιμνοθάλασσας και κατά μήκος τάφρου, που υπάρχει στην περιοχή και σε θέσεις όπου η βλάση του τύπου οικοτόπου 14-20 έχει διαταραχθεί από ανθρωπογενείς επεμβάσεις.
Τέλος, ο θαλάσσιος τύπος οικοτόπου 1150 αφορά αυτή καθ' αυτή τη λιμνοθάλασσα και καταλαμβάνει περίπου το 1/3 της περιοχής του αγγελοχωρίου. Επιπλέον, για τις δειγματοληπτικές επιφάνειες που λήφθηκαν στο πλαίσιο της προαναφερθήσας μεταπτυχιακής διπλωματικής εργασίας, καταγράφηκαν οι κυριότερες πιέσεις και απειλές που υφίστανται στους τύπους οικοτόπων. Η καταγραφή των πιέσεων και απειλών έγινε με βάση τον τυποποιημένο κατάλογο πιέσεων και απειλών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Οι πιέσεις και απειλές που καταγράφηκαν ομαδοποιούνται σε βασικές κατηγορίες. Για κάθε μια από αυτές τις βασικές κατηγορίες και με βάση τις δειγματοληπτικές επιφάνειες μπορεί να γίνει η αποτύπωση της χωρικής τους κατανομής. Στους παρακάτω χάρτες βλέπουμε ποιες είναι οι βασικές κατηγορίες πιέσεων και απειλών που καταγράφηκαν για την περιοχή και ποια τμήματα της περιοχής επηρεάζουν. Αρχικά βλέπουμε τα τμήματα της περιοχής τα οποία δεν καλύπτονται από φυσική βλάστηση, αλλά φιλοξενούν αγροτικές καλλιέργειες, δρόμους, ανθρώπινες κατασκευές ή έντονα διαταραγμένες περιοχές. Στον χάρτη αυτόν βλέπουμε την κατηγορία πιέσεων και απειλών που αφορά αγροτικές δραστηριότητες και κυρίως αυτές που σχετίζονται με τη βόσκηση. Ο χάρτης αυτός αφορά πιέσεις και απειλές που σχετίζονται με ανθρωπογενείς διαταραχές, όπως τουριστικές αναψυχικές δραστηριότητες και η διέλευση οχημάτων. Στο χάρτη αυτό σημειώνονται οι περιοχές που εντοπίστηκαν αλόχθονα ή προβληματικά είδη, τα οποία έχουν εγκατασταθεί στους φυσικούς τύπους οικοτόπων, κυρίως λόγω ανθρωπογενών διαταραχών. Τέλος, σε αυτό το χάρτη παρουσιάζονται οι περιοχές στις οποίες εντοπίστηκε ρύπανση, κυρίως μέσω της ρήψης σκουπιδιών και αδρανών υλικών. Οι πιέσεις και απειλές είναι παράμετροι που έχουν ιδιαίτερη σημασία στην αποτίμηση της κατάστασης διατήρησης των τύπων οικοτόπων, αλλά και των μελλοντικών προοπτικών της κατάστασης διατήρησής τους. Συγκεκριμένα, με τη χρήση ενός αλγόριθμου και την καταγραφή των πιέσεων και απειλών, καθώς και τη σημαντικότητάς τους, γίνεται αποτίμηση των μελλοντικών προοπτικών της κατάστασης διατήρησης των τύπων οικοτόπων. Η σημαντικότητα των πιέσεων και απειλών εκφράζει την ένταση επίδρασής τους στη δομή και τις λειτουργίες των τύπων οικοτόπων, καθώς και στην εξάπλωσή τους. Σε αυτόν τον χάρτη βλέπουμε την εκτίμηση της έντασης των πιέσεων και απειλών που καταγράφηκε στην περιοχή με βάση τα δεδομένα της μεταπτυχιακής διπλωματικής εργασίας του κ. Μεσημανόλη Κωνσταντίνου. Με κίτρινο χρώμα παρουσιάζονται οι πιέσεις και απειλές που έχουν χαμηλή σημαντικότητα, με πορτοκαλί χρώμα αυτές που έχουν μέτρια σημαντικότητα και με κόκκινο χρώμα αυτές που έχουν υψηλή σημαντικότητα. Η περιοχή του αγγελοχωρίου, ευτυχώς, δεν έχει αλλάξει σημαντικά μέσα στον χρόνο, τουλάχιστον όχι τόσο όσο άλλες παιδινές περιοχές της χώρας. Στην εικόνα βλέπουμε το πώς ήταν η περιοχή με βάση αεροφωτογραφία του 1945 και πώς είναι η περιοχή στο παρόν με βάση αεροφωτογραφία του 2015. Από ό,τι φαίνεται, στο μεγαλύτερο τμήμα της έκτασης της περιοχής δεν υπάρχει ισχυρή μεταβολή σχετικά με την κάλυψη βλάστησης και την κάλυψη των χρήσεων γης. Από τη σύγκριση των δύο αεροφωτογραφιών, μπορούμε να καταλάβουμε ότι υπήρξε απώλεια έκτασης των φυσικών τύπων οικοτόπων σε σχέση με το 1945 στα ανατολικά όρια της περιοχής, καθώς και ότι υπήρξαν κάποιες ανθρώπινες κατασκευές, όπως κτίρια και δρόμοι, που έγιναν τα τελευταία 70 έτη. Προφανώς, η περιορισμένη έκταση των μεταβολών που έγιναν τα τελευταία 70 έτη οφείλεται στο γεγονός ότι η περιοχή φιλοξενεί αλμυρούς βάλτους και αμμοθήνες, οι οποίοι είναι ακατάλληλοι για καλλιέργεια και οικιστική ανάπτυξη. Μια ισχυρή και προφανώς σημαντική ανθρωπογενή επίδραση στην περιοχή μπορούμε να βρούμε συγκρίνοντας τη δορυφορική εικόνα του 2003 και του 2019 που παρέχει το λογισμικό Google Earth. Από ό,τι βλέπουμε, η επίδραση αφορά την κατασκευή ενός beach bar στο χώρο των Αμμοθηνών μετά το 2003. Με βάση τις αεροφωτογραφίες όμως, μπορούμε να βρούμε και άλλες ανθρωπογενείς επιδράσεις, όπως είναι η προφανής απόδοση αδρανών υλικών που φαίνεται συγκρίνοντας τις δορυφορικές εικόνες από το Google Earth που αφορούν τα έτη 2017 και 2019. Με βάση τα δεδομένα παρακολούθησης από το εθνικό έργο που υλοποιήθηκε κατά τα έτη 2014 και 2015 και τη μεθοδολογία που εφαρμόστηκε σε αυτό, βρέθηκε ότι η κατάσταση διατήρησης της δομής και των λειτουργιών είναι ευνοϊκή για τους τύπους οικοτόπων 1210, 1310, 1410, 1420 και 2220.
Αντίθετα, η κατάσταση διατήρησης της δομής και των λειτουργιών για τους τύπους οικοτόπων 1510 και 2110 βρέθηκε ως ανεπαρκής. Λαμβάνοντας όμως υπόψη, σύμφωνα με την προτινόμενη μεθοδολογία από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και την Οδηγία 9243 και άλλες παραμέτρους στην αξιολόγηση της κατάστασης διατήρησης των τύπων οικοτόπων, όπως την εξάπλωσή τους, τις μελλοντικές προοπτικές τους και τις πιέσεις και απειλές που δέχονται, τότε, μόνο για 3 τύπους οικοτόπων της περιοχής, η κατάσταση διατήρησής τους αξιολογήθηκε ως ευνοϊκή. Αυτοί οι τύποι οικοτόπων είναι οι 1210, 1310 και 2220. Η κατάσταση διατήρησης για τους τύπους οικοτόπων 1410, 1420 και 1510 αξιολογήθηκε ως ανεπαρκής, ενώ η κατάσταση διατήρησης του τύπου οικοτόπου 2110 αξιολογήθηκε ως κακή. Στην παρουσίαση αυτή είδαμε τις βασικές παραμέτρους της οδηγίας 9243 ΕΟΚ, δηλαδή της οδηγίας των ενδιαιτημάτων. Περιηγηθήκαμε στην περιοχή του δικτύου Natura 2000 με το όνομα Λιμνοθάλασσα Αγγελοχωρίου και στην ποικιλότητα των τύπων οικοτόπων που φιλοξενεί. Για κάθε τύπο οικοτόπου προσπαθήσαμε να ερμηνεύσουμε τα βασικότερα χαρακτηριστικά της οικολογίας του και να γνωρίσουμε τα σημαντικότερα τυπικά του είδη. Τέλος, παρουσιάσαμε σύντομα τις βασικές παραμέτρους και την αποτίμηση της κατάστασης διατήρησης των τύπων οικοτόπων και πληροφορηθήκαμε για την κατάσταση διατήρησης των τύπων οικοτόπων της περιοχής του Αγγελοχωρίου. Η κατανόηση της αξίας διατήρησης της βιοποικιλότητας και η επιλογή κατάλληλων μέτρων για τη διατήρησή της απαιτεί αφενός τη βιωματική επαφή του ερευνητή με τους διάφορους αντιπροσώπους της βιοποικιλότητας, όπως είναι οι τύποι οικοτόπων και οι φυτικοί και ζωικοί οργανισμοί, καθώς και με το περιβάλλον το οποίο τους φιλοξενεί, και αφετέρου την εφαρμογή κατάλληλων, σύγχρονων και αποτελεσματικών μεθοδολογικών προσεγγίσεων για τη διερεύνηση και κατανόηση της βιολογίας και της οικολογίας των αντιπροσώπων βιοποικιλότητας, την εκτίμηση ή πρόβλεψη των τάσεών τους και την επιλογή και εφαρμογή των κατάλληλων διαχειριστικών μέτρων για τη διατήρησή τους.